Υποδεχόμαστε πρώτα τις νεανικές συνάξεις Πνευματικού, Πολιτιστικού και Συνεδριακού Κέντρου του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού Μεταμορφώσεως Σωτήρος. Στο πλαίσιο του κοινωνικού, πνευματικού και πολιτιστικού έργου που επιτελεί το Πνευματικό Κέντρο, λειτουργεί κοινωνικό φροντιστήριο, σχολή βυζαντινής και παραδοσιακής μουσικής, η οποία είναι αναγνωρισμένη από το κράτος. Κατηχητικές, νεανικές συντροφιές, πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών, καθώς και σχολή βυζαντινής αγιογραφίας. Επίσης, πραγματοποιούνται συνάξεις μαθητών, φοιτητών, μελλονύμφων και νέων ζευγαριών, πνευματικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις, καθώς και επιμορφωτικά σεμινάρια κληρικών. Νεανικές συνάξεις Πνευματικού, Πολιτιστικού και Συνεδριακού Κέντρου Ιερού Μητροπολιτικού Ναού Μεταμορφώσεως Σωτήρος του Δήμου Μεταμόρφωσης. Με το βλέμμα στραμμένο στις συνάξεις, δεν μπορούμε παρά να σκεφτούμε πως κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας η Ορθόδοξη Εκκλησία ήταν ο μοναδικός αναγνωρισμένος